Θανάσης, θέλω μια δήλωση. Εδώ με το Θανάση από Kiss Me Cleopatra θέλουμε μια δήλωση για το live. Το live γάμισε, βγάλαμε λεφτά, δείτε το chain. Μα δεν έχετε παίξει ακόμα. Οτιδήποτε καταναλώνω θέλω να είναι όσο πιο κοντά γίνεται στο neutral. Είτε είναι κάποιο ποτό που το αραιώνω και το νερουλώνω, είτε είναι κάτι που τρώω και το στεγνώνω κάπως. Τώρα εδώ πέρα που πίνουμε καφέ, θα έχουμε περισσότερο καφέ και πιο νόστιμο, άμα θες την άποψή μου. Βγάλαμε λεφτά. Όταν γκρινιάζουν αυτοί οι δύο, μπρο, δεν καταλαβαίνεις. Παράνοια. Απλά κάναμε lock-in και θέλαμε να φτάσουμε πίσω. Κύριε Χριστό, πείτε μας την εμπειρία σας. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα από την όμορφη Πάτρα. Είμαστε εδώ πέρα στην Πάτρα, είναι σήμερα το παιδικό καρναβάλι. Μα γι' αυτό ήρθαμε. Παρ' όλα αυτά, να δείξουμε τα νερά εδώ πέρα. Τα πεντακάθαρα νερά της Πάτρας, στο Λιβάνι. Κρίσταλλο, φίλε. Αυτό συμβαίνει όταν χτίζεις παιδικό καρναβάλι. Μπαίνει το παιδί μέσα, κάνει εκεί πέρα τη δουλειά του. Πρέπει να βάλει Πάτρας goes hard. Δεν πάει hard. Πάει soft. Βγάλαμε λεφτά. Παρακαλώ. Εδώ είσαι μπρο. Εδώ είσαι μπρο. Ρίξε μια καλή. Εδώ είσαι μπρο. Άνια. Κόκκες, παρασπού, βίζιτες, κρακ. Γαμώ την Αθήνα. Εδώ είσαι μπρο. Βγάλαμε λεφτά.